σας, γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε καραμέλες βουτύρου. Έτσι, παιδικές αναμνήσεις. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσουμε βάζοντας σε ένα τηγάνι μία καλή κουταλιά της σούπας γλυκόζη. Έτσι, γύρω στα 60-70 γραμμάρια θα χρειαστούμε. Θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας νερό και θα ανάψουμε τη φωτιά. Περιμένουμε να ζεσταθεί καλά η γλυκόζη μας. Λοιπόν, βλέπετε έλειωσε η γλυκόζη μας. Θα βάλουμε τώρα 400 γραμμάρια ζάχαρη και θα περιμένουμε τώρα να λιώσει καλά η ζάχαρη. Είναι σημαντικό να καθαρίζετε συνέχεια τα τυχώματα. Βλέπετε, έχει αρχίσει και παίρνει ένα ωραίο χρυσό χρώμα. Σε αυτό λοιπόν εδώ το σημείο, με προσοχή βέβαια, θα μου ρίξετε σιγά σιγά 400 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Δεν τη ρίχνουμε όλοι μαζί, τη ρίχνουμε σιγά σιγά γιατί θα αρχίσει να φρίζει. Εδώ χαμηλώνουμε λίγο τη φωτιά. Εφόσον ρίξαμε την κρέμα γάλακτος, είναι λογικό λοιπόν να παγώσει η καραμέλα που είχαμε φτιάξει πριν. Οπότε τώρα αυτό που θέλω να κάνετε είναι να το αφήσετε έτσι να ζεσταθεί καλά, να ξαναλιώσει η καραμέλα και να ενσωματωθεί με την κρέμα γάλακτος. Ενσωματώθηκε η κρέμα γάλακτος με την καραμέλα. Θα βάλουμε τώρα 90 γραμμάρια βούτυρο. Θα το αφήσουμε να λιώσει σιγά σιγά. Αφήνουμε να βράσει καλά σε χαμηλή φωτιά. Θέλουμε να φύγει η υγρασία. Όσο το ψήνετε τόσο θα σκληραίνει η καραμέλα και δεν θα έχετε πρόβλημα στο να σας κολλάει πάρα πολύ. Γιατί σίγουρα θα κολλάει λόγω των υλικών. Έτσι θα κολλάνε μεταξύ τους. Αν τις βάλετε σε λαδόκολλα δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα μια δοκιμή. Σε παγωμένο νερό θα βάλουμε λίγη καραμέλα να δούμε τη συμπεριφορά. Λοιπόν, βλέπετε η καραμέλα έχει σφίξει, είναι σχεδόν έτοιμη. Θέλει λίγο ακόμα. Εδώ έχω ένα ταψάκι, έχω βάλει λαδόκολλα από κάτω και πάμε σιγά σιγά να μεταφέρουμε. Λοιπόν, και αφήνουμε τώρα είτε τη βάζετε στο ψυγείο να κρυώσει καλά. Λοιπόν, τις αφήσαμε, κρυώσανε, οι καραμελίτσες μας είναι έτοιμες. Βλέπετε, δεν κολλάει, δεν κολλάνε, όμως καλό θα ήταν να τις τυλίξετε. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα, παίρνουμε ένα χάρακα, πιέζουμε και αυτές είναι οι καραμελίτσες. Εντάξει. Τις κόβετε τετράγωνες. Αυτές είναι οι καραμελίτσες μας. Εντάξει. Δεν κολλάνε στα χέρια. Όμως καλό θα ήταν να τις τυλίξετε σε περιτύλιγμα για να τις έχετε όποτε θέλετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στο βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!